Φρέσκο πράγμα, βιολογικό πράγμα, φρέσκο πράγμα, χωρίς φάρμακα, χωρίς λιπάσματα. Κυρία, θα πάρει κυρία παρακαλώ, 2 κιλά ντομάτες, 2 κιλά ντομάτες η κυρία. Ντομάτα, κυρία ντομάτα, κοιτάξτε κυρία ντομάτα. Θα τα πάστε και δεν σε προλαβαίνει ο δικός σου. Μεντζανούλες, πιπεριές, έχουμε και ωραία καρότα κύριε, ωραία καρότα. Παραγωγή Νικολόπουλε. Ωραίο βλήτο, κουτόχορτο που λένε. Και ντομάτα, η καρδιά του μοσχαριού. Ωραία ντομάτα για τους που δεν έχουν καρδιά, να αποκτήσουν. Μελιτζανάκι πρώτο. Και ωραία πιπεριά. Με το κλαρί κύριε, με το κλαρί. Φρεσκότατο τώρα, πρωινό. Και ωραία μπάμια. Και μελιτζάνες κάθε νούμερο μελιτζάνας, μικρό, μεγάλο, ό,τι θέλετε. Έχουμε και στρογγυλές κύριε, αμερικάνικα, έχουμε και μια μεγάλη τσακόνη για όλους τους άταχτους. Παρακαλώ. Ευχαριστώ κυρία μου. Δωρεάν, ό,τι πάρετε, βιολογικό πράγμα, δωρεάν.